Κρατάς. Όχι, περίμενε. Μαλάκας θα πει. Κρατάς. Έλα, δεν πας πουθενά τώρα. Έλα. Τι κάνεις ρε μπρο? Πέσαμε παπάτζι. Ρε μαλάκα, κοκακόλα πήρες. Δεν είχε φίλε, δεν είχε. Δεν είχε κοκακόλα, κοντό ψεύτης. Αυτό το σκέφτηκα. Ρε μαλάκα σοβαρός, λες και τι δεν... Δεν κουφέρε. Τι πήγες και πήρε? Πήρε αυτό, γιατί μόνο. Μόνο για σένα είναι όντως. Εξέφρασε κανείς επιθυμία να φάει. Μπρο, μια κοκακόλα σου στέκεται στο μάτι. Εσύ εντάξει. Οι υπόλοιποι τι? Θα μάθετε να λέτε. Εγώ φεύγω, πάω κάπου να πάρω. Θέλω και εγώ θα λέτε. Αλλιώς δεν θα παίρνω τίποτα για κανέναν. Δεν κατάλαβα. Του ζητάει ο άλλος με υφάκι κιόλας. Λες και πρέπει να μυρίσουμε τα νύχια μας, μαλάκα. Πήγα μέχρι το τέτοιο μόνος μου. Να έτσι γέλα τώρα. Ζαλίζομαι για ένα τρίωρο. Μια κοκακόλα ζήτησα, μια κοκακόλα. Του λέω πέψη δεν είχε. Μου λέει δεν το σκέφτηκα. Έλα. Μαλάκα, τραβάς αυτό. Του λέω ζαλίζομαι και μου δίνει πατάτα. Α, δεν κρατάει. Πιέσε ένα μπεργκέρ. Μπρο, πήγε να ξεράσει. Φύγε από εδώ, φύγε. Αγόρι μου, φάει να φτιάξεις στο μάκι σου γι' αυτό. Τι στο μάχη ρε μαλάκα, κοκακόλα, με κοκακόλα φτιάχνουμε στο μάχη. Τραβάτε με κασκλέο. Αφήστε με. Ήσυχο. Α, ναι. Φτιάχνει το δικό σου, Μου σε αυτό. Όχι ρε, μην το λες. Σαν τροπές, θα πάμε διακοπές. Μόνο μου κράτα αυτό. Πάνε κρυφτό για μένα. Με βάλουν μέσα. Θέλω απλά να ξέρω. Αν είμαι εγώ για σένα και εσύ για μένα. Πάμε σαν τροπέ μέχρι το τέλος της ημέρας και θα έχουμε και μια έκπληξη στο τέλος. Ξέρεις πολύ καλά ποιο λέω. Κατάλαβες τι γελάω κι εγώ. Πάμε για round 2. Round 2. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Ελπίζω να είναι ακόμα καλύτερα αυτή τη φορά. Εμπειρία ζωής έτσι, εμπειρία ζωής. Αν και το Μονακό είναι κάτι τελείως ξεχωριστό. Καλώς το παιδί. Καλό στα μάτια μας τα δυο. Καλά, καιρό έχουμε να πούμε. Με διακόπτεται όμως. Θα μιλήσουμε σε γκόμες. Σ' αγαπώ, Μου λείπει. Έχοντας γυρίσει από Μονακό και έχουμε κάνει μια βολτούλα εδώ πέρα μικρή. Φίλε, το Σάντροπε νομίζω είναι πιο κοντά μας γενικότερα. Συμφωνείς? Ναι ρε φίλε, πολύ. Πάρα πολύ. Εμείς Ελλάδα, δηλαδή εδώ είμαστε σε μια μαρίνα τώρα. Έχει όλα τα μαγαζιά εδώ πέρα, έχει πολύ ωραίο κόσμο. Πάρα πολύ ωραίο κόσμο, προσεγμένο. Δεν ξέρω τι να πω, από εκείνη το ηλιοβασίλεμα είναι τέρμα θάλασσα όλο εκεί πέρα, είναι πολύ κοντά μου. Καλό και το Μονακό, πιο κυρίλα εκεί πέρα. Εδώ πέρα είναι πιο ωραία τα πράγματα, παραθαλάσσια. Είναι ωραία, είναι ωραία. Είμαστε στην παραλία της Γλυφάδας, έχουμε έρθει για το Refuel. Το Refuel είναι ένα run club που ο καθένας μπορεί να έρθει. Μπορείς και εσύ να έρθεις, εσύ που βλέπεις εκεί πέρα. Εγώ είμαι ο Χρήστος, ασχολούμαι με τον πρωταθλητισμό στο Στίβο και γενικότερα το τρέξιμο για μένα είναι ένας τρόπος ζωής. My name is Chris. I'm a track and field athlete from Greece, specializing in 400 meters. When I'm running, I feel like a different person because I'm running towards my goals. Before a race, there is a lot of pressure. My mind is going crazy. But when I step on track, all I focus on is about one thing: winning. Επομένως, είστε όλοι προσκεκλημένοι να έρθετε στο Run Club. Συνάντηση είναι το παλαιό κλιματικό της Γλυφάδας. Ο στόχος είναι να γίνουμε μια οικογένεια, ένα community. Ο καθένας μπορεί να έρθει με το δικό του ρυθμό, γιατί γενικότερα
Καταλαβαίνω ότι όλοι δεν είμαστε στο ίδιο επίπεδο. Κάθε Κυριακή 9 η ώρα στο παλαιό Δημαρχείο της Γλυφάδας. Σας περιμένω εκεί. Any face, any pace. Μην το χάσετε. Τρίτος ήσουν. Μαζί με τον Μανώλη και τον Σοκράτη. Μανώλης πρώτος, Σοκράτης δεύτερος. Ναι. Τρίτος εγώ. Pace, πόσο? Pace, ρε φίλε, βγήκε στα 25 λεπτά νομίζω. Έτσι όπως σου είχα πει δηλαδή. Μέτρη, Εντάξει, ρε το φίλε, πω. είχε 32 βαθμούς, ξέρω. Εντάξει, τι να κάνουμε. Είχαμε να τρέξουμε, εντάξει. 2 μήνες, ξέρω. 2 μήνες όντως. Ναι, ρε φίλε. Εμένα αυτή είναι η προετοιμασία μου. Το επόμενο πάμε για 23. Easy. 23. Easy, πολύ εύκολα. Πάρα πολύ Easy. εύκολα. Εγώ Πάμε. πάω για 30.